Διήγηση Μαρίας Αγγελικούση εκ Καρδαμήλων. Ύστερα εσφάξαν όλους τους άντρες που ήταν κλεισμένοι στο σπανού και μας επήραν εμάς και μας επηγαίνανε στη χώρα. Εκεί στο πλατανάκι εκάτσαν να φάν και να πιούν και νερό. Να και έρχεται έναν άλλο μπουλούκι αυτή χώρα. Οι Τούρκοι που μας είχαν εμάς τους είπαν εκείνον: «Πού πάτε? Αν πηγαίνετε στα Καρδάμηλα, τελείωσεν η δουλειά». Εκείνοι εθυμώσαν και βγάλαν τα μαχαίρια και τσακωθήκαν. Τότες ένας μονόφταρμος μπαίνει μες στη μέση και λέγει: «Για το όνομα του προφήτη, πάψετε. Αντί να σκοτωθούμεν εμείς, ας σκοτώσουμε τις γιαούρισσες». Και αρχίζει τότες μια σφαγή, ένα κακό. Εγώ εκυλίστηκα μέσα στα αίματα και με πήραν για σκοτωμένη. Ύστεροι έφυγαν, μα πριν να φύγουν, ο μονόφταρμος εχτύπαν από 2 μαχαιριές στην κάθε μια για να μας αποτελειώσει. Μα ευιάζονταν να φύγει ο κόσμος πολύς και τις είδινε γρήγορα τις μαχαιριές. Εμένα μου έδωκε μια στην πλάτη και μια στην κοιλιά. Ελιγοθύμησα. Σαν μου πέρασεν η λιγοθυμιά, είδα τα άντερά μου χυμένα. Σκίζω αυτά φουστάνια, κάμνω φασιά και την εδένω καλά. Τούρκος κανένας δεν εφαίνονταν. Σηκώνομαι. Η Παναγιά μου έδωκε κουράγιο και άιντε, σιγά πάγος του Μόρου τη σπηλιά. Εκεί ήταν κι άλλοι χωριανοί και ένας συγγενής μας. Εκεί μου βάλαν τα άντερα μέσα στην κοιλιά και μου κάμαν ρεμέντια. Ύστεροι με πήγαμε καΐκι στο Μοριά και εκεί αντάμωσα και πάλι τον πάπου σας. Άμα εσιάξαν τα πράγματα, γυρίσαμε και ήρθαμε στο χωριό. Μια μέρα είδα έναν Τούρκο μονόφταρμο στην πόρτα και μου ζήταν ψωμί. Τον εγνώρισα. Ήταν εκείνος ο μονόφταρμος που είπε να μας φάξουν και που μου έδωκε τις μαχαιριές. «Πήγαινε στην κάταρα του Θεού», του λέγω, «σκύλε». Αυτός κατάλαβε πως τον εγνώρισα κι ήφιε και ποτές πια δεν εξαναφάνηκε στο χωριό.